καρκίνος λοιπόν του παχαίου εταίρου αποτελεί μια πραγματική μάστιγα για τον σύγχρονο άνθρωπο. Είναι ένας πολύ σοβαρός κίνδυνος που οδηγεί σε έναν πολύ μεγάλο αριθμό θανάτων. Η πατρίδα μας ετησίως θρηνεί πολλούς θανάτους και πολλά χρήματα ξοδεύονται για τη θεραπεία ασθενών οι οποίοι έχουν προσβληθεί από την ασθένεια αυτή. Δύο τρόποι υπάρχουν για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση. Η πρώτη είναι η αλλαγή του τρόπου ζωής, η αλλαγή των διαιτητικών μας συνηθιών, η άσκηση, η αποφυγή της παχυσαρκίας, του αλκοόλ και του καπνίσματος και φυσικά από μέρους της πολιτείας ή και ατομικά ο καθένας από εμάς, ο έγκαιρος προσυμπτωματικός έλεγχος, ο οποίος περιλαμβάνει εξέταση για αίμα που δεν φαίνεται στα κόπρανα και πάνω από την ηλικία των 50 ετών και για κάθε 5 με 10 χρόνια μία κολονοσκόπηση.